Ξέρω ότι κάνουμε σαν 12χρονες κοπέλες στο TikTok, ναι. Είναι έτσι που κάνουν. Αλάου! Δεν είναι έτσι που κάνουν. Είναι έτσι που κάνουν οι 12χρονες. Πώς κάνουν οι 12χρονες. Λοιπόν, γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Χαίρετε. Έχει πόσο καιρό. Έχει γεννή. Έχει ανεβάσουμε βίντεο κανένα δίμηνο. Απολογούμαστε στους 40 subscribers. Εντάξει ρε, είχαμε exams, είχαμε Χριστούγεννα, πρωτοχρονιά. Να γράψει κάποιος κάτι εντρεχή στα σχόλια. Θα μας γράψει κανένα στα σχόλια. Δεν το γράψει κανένα. Αν ήμασταν μεγάλοι YouTubers, να γράφει κάποιος τι έκαναν δηλαδή τα Χριστούγεννα. Όπως κάνουν όλοι. Σαν και αυτό που βλέπεις. Too serious, are back. Πώς το αντέχει ο Eminem το πράγμα σε. Ναι, θέλει να βγάλουμε. Τι αρέσκει σου έτσι. Actually πάει σου έτσι, ρε παιδί. Ξέρω. Μα είσαι πολλά μετριόφρο, ρε παιδί. Αντί να πει ευχαριστώ, γιατί. Εσύ θυμάστε το τελευταίο βίντεο και έπια iPhone. Ναι. Το τελευταίο και έχει 2 μήνες που βασανιούμε και τα βρίσκω πέρα. Βασανιέσαι, μπρο, αγοράσες. Καλό. Αγοράσες iPhone 15 Pro Max και βασανιέσαι. Βάσανο το 15 Pro Max. Μα νευριάζοντα, θα νιώθω ότι χακαρώ τηλέφωνο μου χωρίς Όχι, να το χακάρει το δέρω. τηλέφωνο οι Android users, όχι οι iPhone users. Όχι. Οι Android users χακάρουν το επίτηδες. Οι άλλοι νιώθουν ότι χακάρουν. Καταλάβες. Όποιος υβρολογήσε τον ο Μάριος. Το concept είναι ότι ο Μάριος έφερε μια λίστα με όλα τα πράγματα που τον ενοχλούσαν. Εγώ δεν έχω ιδέα του τη λίστα πια είναι και τα μπουλαλή μέσα. Και να προσπαθήσω να κάνω defend, να αμυνθώ τέλος πάντων εγώ, ως iPhone user ας πούμε, και να αντικρούσω ό,τι να μου πει που πραγματικά τούτο είναι το concept του βίντεο, δεν έχω ιδέα αν τι έγραψε. Και να προσπαθήσω εγώ μόνος μου να αντικρούσω τα επιχειρήματα του χωρίς να ξέρω που πριν τι να μου πει. Εντάξει. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Θέλεις να σκέφτεις στο editing, θέλεις να σκέφτεις στο μοντάζ. Τι. Μέτρα στο 3. 1, Ναι. 2, 3. Μοντάζ! Είσαι έτοιμος? Με γέλας. Γιατί να σου πει το χαμογελό πάρα πολλά σύντομα. Είσαι έτοιμος φίλε μου να μου πεις για το iPhone τα κακά? Είμαι έτοιμος. Κάποια Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε, λειτουργίες. να ζήσω την παραγωγή. Έχω σου μια έκπληξη για decoration. Παραγωγή. Πώς σου φαίνεται το decoration μας? Εντάξει. Εντάξει. Οκ. Τούτο είναι το δικό του, εντάξει. Το είναι το δικό του. Έκπληξη. Η παραγωγή μόλις Επέρασε πολλά. έκαμε Χωρίς όδη. ένα μπουσούλισμα για να πάει κάτω την Έτσι κάμερα. μπορεί, δεν ήμουν να... Επαγγελματίας, η παραγωγή μας είναι επαγγελματίας. Λοιπόν, το κουτί του Μάριου, Ένα βγή μας είναι επαγγελματή. το κουτί σου θα το βάλω στη μέση για να το βλέπεις και να το θυμάσαι ότι είναι το δικό σου κουτί. Ναι, ότι έκανα purchase στον... Και να θυμάσαι πριν πληγώσεις το κινητό σου ότι είναι στη μέση. Ναι. Εγώ είμαι έτοιμος να ξεκινήσουμε το πρώτο επιχείρημα, μπρο μου. Τα applications δεν δουλεύουν. Επιλύσαμε το... βρέθηκα με το Σπύρο άλλη φορά, εντάξει. Είμαι στο TikTok, εντάξει. Και έβαλα για history. Εγώ can't connect. Can't connect πράγματα, τα iPhone. Έβαλα άλλο search, πάλι τίποτε. Restart. Και έκανα. Γιατί. Εντάξει, άκου. Εντάξει, μπορεί να κάνω παραπάνω restart το iPhone μέσα σε 2 μήνες παρά το Samsung. Σε 2 μήνες, όχι σε 2 χρόνια. Να τα λέμε κι αυτά. Δηλαδή, αν συχνά restart το iPhone σε έχει προβλήματα, ρε παιδί μου, έχει lags. Ναι. Ναι. Οκ. Κοιτάξτε, αρχικά να δούμε ένα μικρό tip. Είναι καλό να γίνει ένα restart το κινητό. Μια κάθε τόσο Ναι, ναι, έτσι. ένα λεπτό, περίμενε. Καταρχήν έχει restart. Πας στο προσβήσεις και να ξαπατήσεις, ναι. Και άλλη φορά λάδω κάποιου γιατί δεν έχει restart. Επειδή δεν χρειάζεται restart το iPhone. Δεν χρειάζεται. Τούτο είναι κάτι που να λες σίγουρα ένας iPhone user. Ευχαριστώ. Δεν χρειάζεται. Ωραία. Τα applications έχουν κάποια προβλήματα κάποιες φορές. Ωραία. Ναι. Το TikTok και εμένα μπορώ να μου κάνω. Έχει application που θέλουν κάποιον update ρε παιδί μου, κάποια bugs, έχουν διάφορα προβληματάκια. Αλλά δεν φταίει η Apple για τα apps αν έχουν κάποια bugs φίλε, και θέλουν κάποιον update. Ναι. Και θέλω restart ολοκληρώνω το Γιατί το Android δεν έχει bugs ρε.
Ναι, αλλά δεν μου τύχε να κάνω τόσες φορές restart το τηλέφωνο. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πέρα ζωή αυτό που έκανα και φορές. Η μια με ο Σπύρος. Εμένα μου τυχαίνει, δεν ξέρω. Δεν με έτυχε. Δεν ήξερα, μπορεί να το iPhone που πια. Ναι, αφού κάθε iPhone έχει άλλο θέμα. Τα apps είναι τόσο δυνατόν επιχείρημα γιατί παίζουν οι developers ρόλο μέσα από τον apps ρε φίλε τάχα. Ενώ, και στο Android μαγκώνουν τα application, μιλάμε τώρα πελάρες. Εντάξει. Νομίζω ότι το Android δεν θέλει restart. Θέλει. Μια φορά την ημέρα. Την ημέρα. Που λάλλει ολός. Την ημέρα, αλλά τουλάχιστον έχει το restart. Είναι και όπου χρειάζεται να πατήσεις. Σπαταλάς παρόλο, θερμίδες με το πράγμα που κάνεις, ας πούμε. Ενοχλείσαι. Είναι διοχλήμα, αλλά να μπορούσε να είσαι... Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Βάλεις ξυπνητήρι. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Α, Ναι. τι βάλεις ήχο. Ναι. Εγώ βάλω μόνο vibration, γιατί δεν μπορώ. Γιατί? What? Γιατί, αλλά... Βάλεις σημαντή και βάλεις μόνο vibration. Ναι. Γιατί? Αφού ξέρεις τον λόγο. Είναι πολλά δυνατά. Επειδή, ναι, πολλά διάτα. Μισό λεπτό. Πολλά διάτα. Γιατί είναι πολλά δυνατά? Δε το ringer μου, δε. Full. Χωρίς να κάνω κάτι. Είναι το ringtone volume σου το φίλε μου όμως. Όχι, είναι το ringtone volume σου, είναι το media volume τούτο. Το iPhone είναι όπως το Android ρε κουμπάρε που Ναι. είναι οι τρεις τελείουες τα τζανιούσουλα τα volume τζάμε. Εντάξει. Ναι. Είμαστε πιο simple. Οκ. Simple. Simple, simplicity is key. Είναι Εντάξει. simplicity. Simplicity is key. Τώρα για το ringtone volume που λαλείς, το alarm. Το alarm volume. Α, ναι, το alarm. Το alarm volume. Το sound and haptics. Haptics. A few moments later. Ναι. Μισό λεπτό. 2,000 years later. Τώρα αν είσαι κανένα iPhone user που είναι πολλά πιο ψύχασμένα τα είχα να με σιλοκράξει που κάνω τόση ώρα να... Εντάξει, Μισό εμένα λεπτό. όλοι να με κράξουν, οπότε... Μισό λεπτό. Πώς αλλάζει ο ήχος του alarm. Δεν το σε δείξει τόσο λαστό ήχος στο alarm, ρε. Όχι, να δυναμώσω τον ήχο του alarm. Είναι εσύ, είναι του ringer. Α, ναι. Α, ναι. Για να δυναμώσεις και να χαμηλώσεις τον ήχο Ναι, του αλλά alarm εσύ, πρέπει να άμα- επηρεάσεις το ring volume σου. Ναι, αλλά άλλο το ringer και άλλο το alarm. Για το alarm πρέπει να πάει να ξυπνήσεις, θέλεις να τάπω. Εντάξει. Ούτε το ring σου θέλει να τάπω. Αν πάει και- Θέλεις. Αλλά θέλεις το να είναι πιο δυνατό, να το ακούεις. Ίσως. Το ξυπνητήρι Μπορεί θέλει να έχει να- ανθρώπους που είναι simple. Θέλω ένα volume, τα ηχητικά κύματα που χτιμούν τα αυτιά μου θέλω να τα ίδια σε όλα τα levels, πάντα. Ήθελα εγώ ένας κοινός άνθρωπος να βάλει ένα ρίκτο. Εντάξει. Δέχομαι, περίμενε. Δέχομαι να μου πεις έχει ρίκτο το iPhone. Και καλά τα ρίκτο, δεν λαλώ ότι έχει. Εντάξει, υπάρχει ένα τραγούδι δικό σου όμως ρε φίλε. Ναι, ακριβώς. Ευχαριστώ. Ωραία. Λέω και εγώ, άτε, απκαιρώσω. Πόσα είναι. 99 λεπτά του ευρώ. Ναι, μπράβο. 99 cents. Εντάξει, με κόφτει. Άρα στο πράγμα, €1. Έχω iPhone, Καιρώνω, ναι, whatever. Το τραγούδι που έψαχνα δεν το είχε. εν ήρθαμε εμείς να ακούσεις underground μουσική. Που κρίτη που ακούω, ρε. Η Green είναι underground. Underground. Ναι, sorry, δεν θέλω να ακούω τα πιο... Αν άκουες τα Taylor Swift- commercial. αν άκουες Taylor Swift ας πούμε, Ναι. είσαι να το έβρεις. Βάλε το shake it off της Taylor Swift, δεν κατάλαβα. Ναι. Τι έχει Taylor Swift. Βάλε Weekend, βάλε κάτι άλλο. Green Day. Δεν θέλω ρε να βάλω κάτι άλλο. Θέλω τσίνον το τραγούδι. Εντάξει, Εν το παγιό, Green Day. εν παγιό. Ναι, Η παγιό. Apple δεν θέλει να σε παγιωμοτήτης, καταλάβες. Γιατί? Θέλει να είσαι πιο future proof, καταλάβες. Να ακούεις μοντέρνα μουσική. Η Green Day είναι ψαγμένη. Εντάξει, είναι ψαγμένη, αλλά Είναι καταλάβες. ψαγμένη. Ξέρω, απλά πρέπει να πω κάτι. Τέλος πάντων. Λέω εγώ ο hacker να βάλει μέσα του GarageBand ένα ringtone. For Ένα free! φτάσω για For με. free! Να φτάσω για με, Ωραία, περίμενε. ωραία, ωραία. Είχε τούτο το τραγούδι. Ήταν 1,24. Τα €1. Εντάξει. Ρωτώ σε. Με γέλας, περίμενε. Ρωτώ σε. Sorry iPhone users, ναι. Ρωτώ σε. Πρέπει να υποστηρίξω το στολόπεδο μας. Εξαρώτησα σε πριν. Όχι, και την ημέρα μπορώ να βάλω τραγούδι τα χαρίκτο, αν το αγοράσω. Δεν ξέρω, οι απάντησες μου, δεν ξέρω, Ναι. δεν έχω ιδέα. Ναι. Ναι. Και εγώ, οκ, άτε. Θα αγοράσω. Δεν βρίζουμε. Λέω και εγώ, εντάξει, YouTube το MP3. YouTube το P3. Ναι, εντάξει, οκ. Πράγματα που ξέραμε από το Android, θα μας τα μάθεις. Η Apple κάποια σε κάνει να νιώσεις ότι είμαστε και εμείς έτσι λίγο hackers, καταλαβες. Να σου θυμίσει λίγο την παγιά σου αγάπη, την πρώην σου, το S10 που είχες. Ναι, Ναι. κατέβασα το, είδα 5 tutorials. Ναι. Έναν που και που... 5 tutorials έστειλα σου ένα.
Εσύ μου στείλες. Ήταν από τα 5. Είδα 5 διαφορετικά Γιατί? και όλα ήταν το ίδιο πράγμα. Γιατί? Επειδή ήταν πολλά ηλίθιο να ήταν και ο τρόπος. Πιστεύω ότι είσαι πιο εύκολο. Ωραία, άρα εσύ, αν τώρα το επιχείρημα σου είναι ότι εγκαταλείσες χρόνο στα tutorials, εσύ φταίς. Είναι στο Εγώ tutorial. έστειλα σου ένα, να το Δεν είναι δεις, στο είπα σου tutorial. 50 λεπτό να πάεις, στο tutorial 2.32 ας πούμε, αγνόησες με. Όχι, πιέζαμε. Και είδα ότι είδα το βίντεο. Απλά έχουμε να δω διάφορα tutorials, να δω αν έχει άλλο τρόπο πιο εύκολο. Πολλά περίπτωσης είπαμε, στο θορύβο. Ναι, έχω το αθόρυβο. Φύγε το από το θορύβο. Ξέρεις Φύγε το από το θορύβο. Φύγε το από το θορύβο. Ξέρεις γιατί το αθόρυβο. Γιατί? Για το Ρίγκερ. Εντάξει, φύγε το από το θορύβο, έλα, δώσ' το. Περίμενε ρε, μην νευριάζεις ρε. Φέρ' μου το. Κόμμα είναι κατέληξα στο point. Μα πρέπει να σε κάνω shutdown, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Να ακούσουμε όλοι το ringtone του. Green Day. Έχεις Green Day για ringtone. Ωραία, πάει στο επόμενο επιχείρημα σου. Έπρεπε να μεταφέρω πράγματα από το Samsung στα iPhone. Εντάξει. Ναι, Και ωραία. ένα από Ωραία. αυτά ήταν τα music. Ωραία. Εντάξει, θέλω να σου δείξω τι που εύκαλε. Και A few moments later. το θέμα είναι ότι Σου γράφεις το. θέμα είναι ότι έχει πειρατικά, ναι, συμφωνώ, αλλά έχει ένα άλμπουμ που έπια, που ήταν Metallica Live και να αγοράσαμε το, αλλά δεν είναι μέσα γιατί είναι κανονικά όπως το καταλάβες. Και δεν το βρίσκεις σε πλατφόρμες, γιατί διάσου το ταχά, επίες ταχά και διάσου το άλμπουμ, καταλάβες. Οπότε περίμενα να σου το Ωραία, τι είναι το αγορασμένο MP3 file σου, να δώσεις μέσα στα file σου. music. Λοιπόν, τι θες να βάλουμε. Κάτι που θα φάει copyright ιδανικά. Χρειάζεται. Green Day. Εντάξει, μια σου μιλώ για Green Day. Αυτό είναι. M3U playlist. Επειδή προφανώς Ναι. το συγκεκριμένο αρχείο δεν είναι MP3 ούτε MP4. Ναι, αλλά εγώ έβαλα κατεβάσει από music. Έχει ένα application. Ναι. Το μόνο application που έχει η Apple πώς να Android Ναι. για να μεταφέρεις. Και είναι και λέει στο music. Ναι. Και κάνεις το και πας. Εντάξει, το ότι χρησιμοποιήσεις το application έτσι σημαίνει ότι αλλάζει το format του file. Το file δεν είναι ούτε MP3 ούτε MP4. Τώρα αν Αφού παίζει έβαλα τα αν κατεβάσα παίζει στο Android σου πρόβλημα σου. Έβαλα κατεβάσει τραγούδια ρε. Πας στο Android του το αρχείο Να τι ήταν. μεταφέρει. Πας στο Android σου τι ήταν το αρχείο. MP3, MP4. Ναι, τα playlist μου του, έτσι απλά πιάνε μόνο τα playlist, πιάνε τα τραγούδια. Άρα δεν είχες το format του file Όχι, έτσι. όχι, είναι τραγούδια γονικά, playlist. MP3. Ναι, τι είναι να είναι ρε, PDF ρε. M3U λάλη ρε. Δεν ξέρω τι είναι. Μπορεί να είναι έτσι και πας στο Android και απλά στο Android να έχει κάποιον, να έχει player για το format ας πούμε. M3U. Μπορεί να παίζει, είστε πειρατές στα Android, εγώ παίζετε τα πάντα. πειρατικά δεν θα κατεβάσω MP3, θα κατεβάσω M3U. Το γράφεις. Ναι, ναι. Τέλος πάντων. Ευτυχώς έχω το πας σε ένα Αχα. λάπτοπ το άλμπουμ. Αχα. Να δείξει πώς να το βάλω. Πώς να το βάλω. iTunes. iTunes. Είχα 8% μπαταρία. Εντάξει, στο iPhone 8 είσαι μπαταρία παίρνεις τουλάχιστον μισή μέρα. Κανεί ρε, κανεί. Συνέχισε. Τέλος πάντων 8%. Ξαπλώνω για με. Έχω δίπλα charger. Οχ, Βάλω το. ξέρω τι είναι να πει. Βάλω το. Τίποτε. Καλό. Και εγώ τι γίνεται, το πιέν καλά. Φυσώ, μάχουμε, ξέρω εγώ. Όπως τις κασέτες του Nintendo, whatever. Βάλω το. Ναι. Τίποτε. Τι κάνω ρε. Χάλασε το. Χάλασε το charger. Τι δείξει να σάπουλα λέμε στο βίντεο, ναι. Το charger. Δεν λέει, δεν ξέρω. Απλά βγάλω το σύρμα, το charger. Και εγώ που βάλα πας στο τηλέφωνο, έβαλα πας στο charger. Και δούλεψε. Εννοείς το Type-C σε Type-C, άλλαξες απλά Type-C. Ναι, ναι. Γιατί. Ωραία. Ναι. Εντάξει, θυμάσαι που μου λάλες. Τελικά δούλεψε. Α, ναι, αλλά και το άκουγα. Εν τω μεταξύ, θυμάσαι που μου λάλες για το ότι είναι επικίνδυνο τα chargers να βράζουν και πράγματα. Ναι. Βράζει πάρα πολύ. Original. Έχεις το πρόβλημα. Έχεις το ρογιάλ της Apple. Ναι, Και βραζεί. ναι. Είσαι ψεύτης. Πάνε στο ρε, θα φορτίσω λίγο να δεις. Ελαττωματικός. Βράζει. Συμβαίνει. Βράζει σε ακραίο βάθμο, ας πούμε. Εντάξει, μα δεν το πάθεις... Εγκαύμα. Ναι, αλλά Είναι και βράζει. χειμώνας τώρα, ψατσί, οπότε μπορεί να το χρησιμοποιήσει λίγο για... Α, ναι, ισχύει. Για σοπούα. Κάνεις λίγο έτσι, θα πιάνει. Ωραία να πω κάτι. Το πρόβλημα είναι η φόρτιση.
Ναι. Είχα το και εγώ πάρα πολλά. Έβαλα στο φορτιστή, το χειρότερο ξέρεις τι είναι, έδειχνε μου το ding ότι φορτίζει και έμεινε στο 2% τάχα. Μπορώ να το είχα 24 ώρες και ήταν στο 2%. Nice. Και απλά να ξαφκάω φορτιστή και το ξαβάλω και να αποσχοληθώ λίγο με το φορτιστή. Κάποιες φορές κάνουν πας στο άρθρο, πας σε κάτι να κάνω copy, εν καταφέρνεις, το κάνεις όλο. Ωραία, ας πούμε ότι το text στο iPhone, να το επιλέξεις, λίγο ιδιότροπο. Ναι, επίσης. Κάποιες φορές, όχι πάντα. Είχε μια φωτογραφία μέσα στο Google που βάλα stories προχτές που έβρισκα φωτογραφίες. Δεν ξέρω γιατί μου κάνει θέμα, απλά επάτησα τα χάρη φωτογραφία. Πατημένο τα είχα κάνει save, ευκάλε μου το τσομπούθηκια λέει στο text. Κατάλαβα τι λες. Που πάνω ως κάτω, δεν ήξερα γιατί. Κατάλαβα τι λες, ναι. Ήταν πολλά ηλίθιο και μετά έβαλε με μες στη σελίδα και δεν μπορούσα να φύγω. Επήγαιναν μπάκα, δεν έφευκε. Δεν ήξερα. Παρακάτω. Εντάξει, αυτά. Αν δεν ξέρεις να χειρίζεσαι εσύ το iPhone, δεν φταίμε εμείς. Α, εντάξει. Έχεις άλλο επιχείρημα? Όχι, τέλειωσε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ναι. Νομίζω έκραξα σε καμπόσο. Εντάξει. καλά επιχειρήματα. Κοίταξε, τα προβλήματα που αντιμετώπισες και αντιμετωπίζεις και εγώ αντιμετωπίζω, απλά έμαθα και αγνώ τα πράγματα μια άλλη πατέντα, τα είχα να τα αποφύγω. Εν και λέω ότι το iPhone είναι το πιο εύκολο κάποιες φορές να το χρησιμοποιήσεις, αλλά ούτε το Android είναι πάντα τέλεια. Εντάξει. Είναι... Δέχω. Ναι. Okay. Αυτά και με αυτά. Μετά από 2 μήνες επιστρέψαμε. Αυτά και με αυτά. Αυτά και με αυτά. Να έρθει και podcast, να κάνουμε το podcast. Να έρθει podcast το οποίο έβαλε ο Μάριος σε story στη σελίδα για το βίντεο σημασία follow για μένα. Με cartoons, ο Μάριος θέλει πάρα πολλά να κάνουμε ένα βίντεο, ένα podcast για να σχολιάζουμε τα τωρινά cartoons σε σχέση με τα παλιά cartoons. Γιατί τα χαλάσασαι. Γιατί τα χαλάσασαι βασικά. Και η αφορμή ήταν ο Shrek. Η παραγωγή χάρηκε, ενθουσιάστηκε. Οπότε αυτό ήταν το Android iPhone Think. Απλά είπα να το κάνουμε γιατί είναι κάτι που κάνουμε συνέχεια εμείς. Αν βρεθούμε, κάθε μέρα να συζητήσουμε στο πανεπιστήμιο για καφέ. Πάντα να συζητήσουμε το πράγμα τουλάχιστον για 10-15 λεπτά μες στην ημέρα μας. Ισχύει. Είναι η ρουτίνα μας. Έλα κράξω, ας τα άλλα στα. Είναι η ρουτίνα μας, ναι. Αν το τσέπεις πά κάνουμε. Απλά χρησιμοποιούμε. Μα το ισχύουν ποσοστά στις εταιρείες. Ναι, ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολλά που το είδατε. Εγώ πιστέψα μετά από 2 μήνες έτσι που ήταν αρκετά busy γενικά με διαβάσματα, εξετάσεις, ιστορίες. Ήμουν ο Ανδρέας. Ο Μάριος. Τους ήλιους. Bye.